Ήξερες ότι ένας από τους μεγαλύτερους στόχους που θέτουμε εμείς οι άνθρωποι κάθε χρόνο παγκοσμίως έχει να κάνει με την απώλεια βάρους? Και πώς δεν θα μπορούσε φυσικά, αφού η απώλεια βάρους είναι μια διαδικασία, αν έχω παραπανήσια κιλά, που με κάνει να φροντίζω περισσότερο τον εαυτό μου, να γνωρίζω ότι όταν επιλέγω σωστές στροφές να δίνω στον οργανισμό μου, τον θρέφω, τον φροντίζω, τον αγαπώ, κάνω το καλύτερο που μπορώ για τον οργανισμό μου. Για εσένα λοιπόν που έχεις θέσει ένα τέτοιο στόχο για το 2024, αλλά ακόμα δεν έχεις κάνει τα απαραίτητα βήματα προς την επίτευξή του, τότε είμαι εδώ για να σε βοηθήσω να μπορέσεις να το πετύχεις. Με ποιον τρόπο? Με το να έχεις όλη την υποστήριξη που χρειάζεσαι από εμένα, όχι μία φορά στις 7 ή 10 μέρες, αλλά σε καθημερινή βάση, ιδέες γυμναστικής μέσα από το σπίτι σου, πλάνο γευμάτων, ιδέες για σνακ, και τα αποτελέσματα φυσικά που τόσο πολύ θέλεις να έχεις. Απλά αυτό που χρειάζεται να κάνεις είναι να μου στείλεις ένα προσωπικό μήνυμα, το στόχο σου, και από εκεί και πέρα θα συνημερώσω αναλυτικά για το πρόγραμμά μου και πώς μπορούμε να τα καταφέρουμε παρέα σε όλο αυτό.